Γεια χαρά σε όλους, παιδιά. Λοιπόν, όπως είχαμε υποσχεθεί, ήρθανε τα κάγκελα από την Ινδία που είχαμε παραγγείλει και θα πάμε τώρα να κάνουμε το πρώτο μας unboxing. Καταρχήν να πούμε λίγο, κατευθείαν θα σας πω, να το μάθετε κατευθείαν, το κόστος για το ταχυδρομείο, δηλαδή το κόστος του εκτελονισμού ουσιαστικά, είναι 7,5 ευρώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται, εδώ, 7,5 ευρώ είναι το κόστος που πήρε το ταχυδρομείο για τον εκτελονισμό. Άλλα τέλη δεν έχει αυτό, γιατί το ΦΠΑ πια πληρώνεται στο eBay, μέσα στο κόστος κατευθείαν μπαίνει και το ΦΠΑ. Οπότε δεν υπάρχει άλλο έξτρα κόστος στο τελωνείο. Η τιμή ήταν 34 δολάρια συν 8 δολάρια το ΦΠΑ, συν 7,5 ευρώ το κόστος του ταχυδρομείου. Δηλαδή συνολικά σε ευρώ περίπου, φανταστείτε περίπου στα 50 ευρώ κοστίσαν τα κάγκελα. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί να δούμε τι έχει μέσα. Λοιπόν, το κουτί μας εδώ έχει ένα manual, τι είναι αυτό το πράγμα, οδηγός εγκατάστασης, Royal Enfield Large Engine Guard Kit, και μας έχει εδώ πέρα κάποιες οδηγίες για το πώς πρέπει να τοποθετείτε αυτό, το οποίο θα το κάνουμε βίντεο σήμερα. Και πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα εδώ. Λοιπόν, εδώ βλέπω πραγματάκια. Βλέπω κάτι πραγματάκια. Όπα, ένα. Λοιπόν, εδώ θα αρχίσω λίγο να κράζω τώρα κατευθείαν. Θα αρχίσω λίγο το κράξιμο. Βλέπω εδώ αυτό το πραγματάκι έχει... Καταρχήν μυρίζει λίγο σκουριά. Έτσι, πρώτον. Δεύτερον, δείτε εδώ, έχει κάτι καφέ σημάδια σε αυτό εδώ το προστατευτικό. Δείτε πώς είναι. Αυτά τα καφέ σημάδια δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Λοιπόν, το βγάζουμε. Τώρα αυτό το καφέ μπορεί να είναι σκουριά, μπορεί να είναι ινδική έρημος, χώμα, δεν ξέρω. Λοιπόν, για να δούμε, μην είναι κανένα σκουριασμένο κάγκελο. Λοιπόν, ναι, δεν είναι ακριβώς σκουριασμένο. Όχι, μυρίζει λίγο μέταλλο, κάτι είναι. Λοιπόν, αυτό θα φάει 2 λίτρα WD-40 τώρα. Θα φάει ψέκασμα full. Θα φάει full ψέκασμα αυτό τώρα. Εγώ πρέπει τώρα κάπου να το βάλω όμως, γιατί αυτό το πέρα εγώ είμαι στην κουζίνα τώρα και θα γεμίσω σκουριά την κουζίνα. Κάτσε, περίμενε. Λοιπόν, καλά, θα το βάλω εδώ, θα το σκουπίσω μετά το τραπέζι, εννοείται. Εντάξει, κάτσε με δει η γυναίκα μου, γιατί θα γίνουμε. Λοιπόν, εδώ, δεύτερο. Το δεύτερο κάγκελο, φουλ στη σκουριά και αυτό. Ινδία, καταστάσεις. Δεν ξέρω αν βλέπετε εδώ, να το. Έχει εδώ ένα κόμπο έτσι δεμένο. Και εδώ είναι κάτι φάση λίγο... χώμα. Να το. Τι χώμα είναι αυτό ρε παιδιά, τι φάση. Πώς είναι. Όχι, ξέρεις τι, δεν είναι σκουριά, ούτε χώμα, αλλά...
βλέπω δεν φαίνεται στην κάμερα, φαίνεται εδώ. Ναι, κοίτα πως είναι. Κάτσε να το κάνω λίγο με το χέρι μου έτσι. Βλέπεις. Είναι ένα κάτι καφέ. Δεν ξέρω τι είναι. Τέλος πάντων, πάντως μυρίζει σαν σιδερένιο, κάτι σκουριά, κάτι. Εδώ έχει κάτι σημάδια βλέπω, κοίτα. Κάτι σημάδια. Έχει κάτι σημάδια το κάγκελο πάνω. Εντάξει παιδιά, είναι λίγο ψιλοχτυπημένη η κατάσταση εδώ βλέπω. Αυτά τα κάγκελα μάλλον τα έχουν εκεί πέρα τα πετάνε ρε. Από τη μία γωνιά της αποθήκης στην άλλη. Τα κλωτσάνε ξέρω εγώ, δεν είναι τώρα εκεί, εντάξει. Ινδία φάση. Κατάλαβα. Εδώ θα παίξει full WD-40 και κράξιμο μετά, είπε στα σχόλια dislike και τέτοια θα γίνει full, εννοείται. Εντάξει, απαράδεκτες καταστάσεις αυτές. Εδώ θα γίνει τώρα full... Αλλά εντάξει, δεν είμαι τώρα να τα στέλνω πίσω και τέτοια, θα προσπαθήσω να τα βάλω. Ξαναπεριμένω ένα μήνα μέχρι να μου έρθουν τα καινούρια. Ούτως ή άλλως φαντάζομαι αυτά τα κάγκελα είναι για να χτυπιούνται. Λοιπόν, έχει εδώ κάτι βίδες. Εδώ να. Κάτι βίδες εδώ πέρα τέτοιες. Βλέπω. Κάτσε να τις βγάλουμε να τις δείτε. Εδώ. Δύο βίδες είναι. Τώρα δεν κατάλαβα γιατί είναι μόνο δύο. Αφού πρέπει να είναι 4 κανονικά. Α, μάλλον οι άλλες δύο είναι... Νάτες. Μάλλον οι άλλες δύο είναι πάνω στο σκελετό. Στο μηχανάκι. Δηλαδή αυτές οι δύο είναι οι πρόσθετες και οι άλλες δύο είναι ήδη πάνω στη μηχανή. Στο σκελετό του. Ναι, μάλλον αυτό παίζει. Και κάπου είδα και κάτι είχε ένα έξτρα κολλημένο πράγμα εδώ. Α, να το αυτό εδώ. Κάτσε να δω τι είναι αυτό εδώ. Κάτι βάλανε εδώ. Τι είναι αυτό εδώ. Ένα χαρτάκι εδώ κολλημένο. Κάτι... Τι λέει. Thank you for your purchase. Please leave feedback when you get a chance. Καλά, θα φας ένα feedback τώρα εσύ. Return policy return it must be refunded returned in 60 days. Refund will be given as money back as replacement. The service responsible for return shipping. Ρε φίλε, εντάξει. Return, εντάξει, ωραία. Και τι θα κάνω τώρα εγώ. Θα στείλω αυτά τα κάγκελα πίσω, θα περιμένω άλλο ένα μήνα να μου έρθουν άλλα. Εδώ βλέπετε αυτά που σας έλεγα για τα κόστη. Λέει, έλα εστίασε. $45. Φαίνεται. Λοιπόν, αυτά είναι τα $45. Κατάλαβα. Εντάξει. Θα φας dislike εσύ, κράξιμο και τέτοιο. Αλλά πίσω το κάγκελο δεν θα μπορώ να το στείλω. Λυπάμαι. Γιατί θα πρέπει να πάω να το βάλω τώρα. Λοιπόν. Κατάλαβα. Ινδικό σκουριασμένο πράγμα που στο στέλνει ο άλλος, κάνει ένα μήνα να έρθει και σου λέει εντάξει σιγά μην μου το στείλει πίσω αυτός τώρα για ένα μήνα ακόμα να περιμένει να γυρίσει πίσω και μετά άλλον ένα μήνα να μου ξανάρθει το καινούριο. Σου λέει πάρε αυτό, γι' αυτό και πληρώνεις 35 ευρώ μόνο για το κάγκελο. Αντί να το πάρεις εδώ από Ευρώπη ή από Hitchcock που θα το πληρώσεις 150 ευρώ, εδώ το παίρνεις με 30. Αλλά παίρνεις ένα πραγματάκι το οποίο είναι λίγο Ινδία. Λοιπόν, όποιος δεν έχει πρόβλημα με αυτό, εγώ μάλλον δεν έχω. Δεν έχω και άλλη επιλογή βασικά. Οπότε, αυτά παιδιά. Πάω να το βάλω το κάγκελο. Να το δείτε το άλλη μια φορά. Αυτά είναι. Πάω να τα τοποθετήσω. Μάλλον όχι. Πάω να τα παστώσω στο WD-40 πρώτα. Να τα καθαρίσω από αυτή εδώ πέρα τη σκουριά όλη. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Αυτά από μένα. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.